Το Άγιο Φως από το οποίο το μεταφέρει ο έξαρχος του Παναγίου Τάφου, έκανε συμβολικά την κίνηση του Σταυρού. Βλέπουμε λοιπόν και τον Υφυπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Μανατίδη, εκ μέρους της κυβέρνησης, ο οποίος συνόδευσε σήμερα το πρωί, έφυγε την αντιπροσωπεία επικεφαλής της, τέθηκε προκειμένου να μεταβεί στην Ιερουσαλήμ και στη συνέχεια στον Πανάγιο Τάφο, προκειμένου να γίνει η αφή του φωτός και η μεταφορά του. Βλέπουμε λοιπόν την αντιπροσωπεία που κατεβαίνει αυτή την ώρα τις σκάλες του κυβερνητικού αεροσκάφους, φτάνοντας λοιπόν στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Θα γίνει αυτή η μικρή τελετή και ακούμε τώρα την μπάντα του στρατού Ξηράς. Θα του παραλάβει ο Πάτερ πρώτα, μπράβο. Γιατί δεν θέλω να λάβω την ευθύνη. Πάμε λίγο πιο πίσω. Σας το φέραμε ζωντανό μέχρι εδώ. Να είστε καλά. Καλή Ανάσταση με υγεία. Να βλέπουμε. Άγγελοι